Θα συνεχίσουμε λοιπόν την κουβέντα μας με την κυρία Κρυμπίθη, Γιάννα. Πείτε μου, κυρία Κρυμπίθη, ο χώρος της κεραμικής, όπως τουλάχιστον έχουμε δει, είναι ένας χώρος ο οποίος έχει αρκετές διαφορές μεταξύ των διαφόρων κρατών στην Ευρώπη. Για παράδειγμα, στην Ελλάδα βλέπουμε ότι φθήνει. Όλο και λιγότεροι είναι οι κεραμίστες που ασχολούνται. Και αυτός είναι ο λόγος που ουσιαστικά κάνουμε όλη αυτή την εργασία, για να μπορέσουμε να δείξουμε και στους νεότερους κάποιες ιστορίες παλαιότερων και φτασμένων κεραμίστων σχετικά με το χώρο τους. Ουσιαστικά, αν έχετε να μας πείτε εσείς κάποιες ιστορίες, είτε αυτό είναι κάποια προβλήματα, κάποιοι προβληματισμοί, κάποιες δυσκολίες που έχει ο χώρος, είτε αντίστοιχα και τις χαρές που ενδεχομένως δίνει αυτός ο χώρος. Και μπορούμε να ξεκινήσουμε να μας πείτε εσείς, καταρχάς, τι είναι για σας χαρά, τι είναι για σας επιτυχία, τι είναι αυτό που ενδεχομένως δημιουργεί αυτό το επάγγελμα. Υπάρχει κάτι τέτοιο ή Καταρχάς, να ξεκινήσω από αυτό που είπατε για το όλο και λιγότεροι άνθρωποι ασχολούνται με την κεραμική. Αυτό δεν νομίζω ότι είναι σωστό. Όλο και λιγότεροι, ίσως στις παρούσες συνθήκες, παραμένουν επαγγελματίες. Στον χώρο υπήρχαν πάρα πολλοί επαγγελματίες κεραμίστες, αλλά λόγω της οικονομικής κρίσης είναι πολύ δύσκολο να ανταπεξέλθουν, να βιοπροϊστούν πια οικονομικά. Γι' αυτό παραμένουν φθήνουν σε ένα αριθμό οι επαγγελματίες που καταφέρουν να μείνουν στον κλάδο. Αντίθετα όμως υπάρχουν πάρα πολλοί ερασιτέχνες. Υπάρχει πολύ μεγάλη, σε αυτή την εποχή της κρίσης, πάρα πολλοί άνθρωποι που κάνουν ερασιτεχνικά κεραμική. Έτσι, γιατί είναι πολύ δημιουργικό, θέλουν να ξεφύγουν από την ασφυκτική κατάσταση την οικονομική. Και υπάρχει πληθώρα ανθρώπων που πάνε σε σχολές για να μάθουν, κυρίως για χόμπι. Ίσως για κάποιους να είναι και για κάποια στιγμή επαγγελματική λύση, αργότερα να τα καταφέρουν. Τώρα, όσον αφορά το πώς εξελίσσεται κανείς επαγγελματικά και το τι χαρά παίρνει και τι του δίνει σαν επάγγελμα κεραμική ή τι του δίνει σαν δημιουργία, είναι δύο διαφορετικά πράγματα. Τη χαρά της δημιουργίας την έχουν όλοι, κυρίως οι νέοι που μπαίνουν και ασχολούνται ερασιτεχνικά πολύ πιο ελεύθερα. Οι επαγγελματίες το έχουν νιώσει αυτό ξεκινώντας. Όσοι κατάφεραν μέσα από επιμονή και πολλή δουλειά και ταλέντο να το κάνουν και επάγγελμα, νομίζω ότι είναι πολύ ευτυχείς. Παραμένουν ευτυχείς. Δεν είναι απαραίτητο όμως κανείς για να πάρει αυτή τη χαρά να γίνει επαγγελματίας. Απλώς έρχεται και η οικονομική επιβράβευση, που είναι πολύ πολύ σημαντικό. Η κεραμική είναι πάρα πολύ δημιουργική. Πάρα πολύ δημιουργική. Άρα αυτό είναι η μεγαλύτερη χαρά. Το πρωταρχικό κίνητρο. Και υπάρχει μια ειδοποιώς διαφορά. Οι άνθρωποι που για μένα τα καταφέρνουν και θέλουν να το κάνουν επάγγελμα και τα καταφέρνουν, αυτοί που το αγαπάνε πάρα πολύ και μπορούν να ανταπεξέλθουν στις δυσκολίες. Δηλαδή πρέπει να έχεις παραπάνω από το μεσόωρο επιμονή και αγάπη για να τα καταφέρεις. Για να μπορέσει... Και όταν επιμείνεις και δουλέψεις πάρα πολύ, νομίζω ότι τελικά έτσι κι αλλιώς. Άρα είναι ένα επάγγελμα το οποίο χρειάζεται, επάγγελμα ή η ενασχόληση ή χόμπι, το οποίο χρειάζεται κάποιος να αφιερωθεί, να αφιερώσει χρόνο. Ακριβώς, να αφιερώσει χρόνο και πολύ καιρό να αφιερώσει χρόνο, προσπάθεια και ψυχικές δυνάμεις, χωρίς να τον βλέπει και κανείς. Δηλαδή, δεν βγαίνεις προς τα έξω έτοιμος εύκολα. Πρέπει να μείνεις πολλές ώρες μόνος σου μέσα στο εργαστήριο, να δοκιμάσεις πολλές αποτυχίες και ξανά προσπάθεια για να καταφέρεις να βγεις προς τα έξω και να μοιραστείς αυτό που έχεις κάνει. Άρα ποια θα μπορούσαν να είναι, να τα θεωρήσουμε ότι αυτά είναι οι δυσκολίες, τα προβλήματα του Είναι τεράστιο το τεχνικό κομμάτι της κεραμικής. Τεράστιο, δεν φαίνεται. Όταν βλέπει κανείς ένα έτοιμο αντικείμενο κεραμικό, δεν καταλαβαίνει πόση δουλειά έχει από πίσω και πόσες γνώσεις σε πολλά επίπεδα πρέπει να έχει. Κατασκευαστικές, διακοσμητικές, γνώση του χρώματος, γνώση του συνδυασμού, η τεχνική της φωτιάς. Δηλαδή είναι φοβερό ότι εμείς βάζουμε πράγματα πράσινα και βγαίνουν κόκκινα. Αυτό πρέπει να το φανταστείς πριν. Και αυτό δεν το... Θα το βάλεις πράσινο, μετά βάζεις καφέ και θα το θέλεις όμως κόκκινο. Όλο αυτό το πράγμα λες πάλι λάθος και όμως κάποια στιγμή έρχεται και ανθίζει. Έτσι.
Οπότε είναι να υποθέσω ότι έχει και πολλή μελέτη, πολύ Μελέτη, διάβασμα. πολύ διάβασμα. Διάβασμα και δοκιμές. Μέσα στο εργαστήριο να δοκιμάζεις, μόνο έτσι. Όσο και αν διαβάσεις θεωρητικά, αν δεν κάνεις δοκιμές πάνω στις δοκιμές, τις αποτυχίες, πάλι δοκιμές, δεν καταφέρεις τίποτα. Οπότε θέλει αυτό. Θέλει ενασχόληση. Την πάρα πολύ μεγάλη αγάπη για να τα καταφέρεις. Τώρα, κάποιες δυσκολίες προσωπικές εσείς που είχατε σε όλη αυτή την πορεία? Αυτές που έχουν όλοι οι κεραμίστες. Ναι, ότι στην αρχή φυσικά προσπαθείς, δουλεύεις για πάρα πολύ καιρό χωρίς να αμείβεσαι οικονομικά. Πρέπει να κάνεις μια άλλη δουλειά για να ανταπεξέλθεις. Και μετά αυτό το ότι πρέπει να περάσει ένα διάστημα το οποίο δεν θα σου φέρει απολαύσεις οικονομικές. Αυτή είναι η μεγάλη δυσκολία νομίζω. Και εσείς πρέπει δηλαδή κάποιος να έχει και κάτι άλλο να το συντηρεί. Το λύσατε δηλαδή, εσείς το λύσατε κάπως μια άλλη δουλειά. Αντίστοιχα όμως η χαρά και η επιτυχία φαντάζομαι ότι ήρθε μετά από κάποια χρόνια. Δεν χρειάζεται πλέον να έχει κάτι τέτοιο. Εγώ χρειάστηκε να ασχοληθώ με άλλο υλικό. Στην αρχή δουλεύω με πορσελάνη που μου άρεσε πάρα πολύ. Υπήρχε ένα αποτέλεσμα, υπήρχε και μια καταξίωση, αλλά δεν υπήρχε καμία οικονομική απολαβή. Δεν υπήρχε ζήτηση ενδεχομένως? Ήταν πολύ ιδιαίτερα τα κομμάτια, ήταν αρκετά ακριβά λόγω της πολλής δουλειάς, του φόρτου της δουλειάς που είχαν πάνω και του υλικού και ήταν πολύ δύσκολο να πουληθούν. Αυτό είναι αλήθεια. Πολλές φορές. Αν πουλιέται ένα κομμάτι στους 3 μήνες, δεν μπορεί κανείς να επιβιώσει από αυτό. Ναι. Οπότε άλλαξα υλικό, πιο προσιτό και στο μάτι και στην αγορά, στο αγοραστικό κοινό, στους ανθρώπους που εμπορεύονται. Ένα υλικό το οποίο μου άρεσε εξίσου όμως. Και μπήκα σε μια άλλη διαδικασία που ήταν επίσης πάρα πολύ δημιουργική και ευχάριστη και τη συνδυάσα και τα δύο. Και τη χαρά της δουλειάς και της οικονομικής. Ουσιαστικά, άρα και ένα άλλο πρόβλημα θα μπορούσε να ήταν, δηλαδή η πώληση των αντικειμένων, εσείς το ξεπεράσετε ακούγοντας το κοινό, βλέποντας δηλαδή το τι είναι. Αναγκαστικά. Και κάπου όταν έχεις τελειώσει και ένα κύκλο με ένα υλικό, έχεις και την επιθυμία να περάσεις και σε κάτι άλλο. Άρα δεν ήταν μόνο το θέμα το οικονομικό. Ουσιαστικά, άρα στο χώρο σας βλέπετε εσείς, φαντάζομαι ότι υπάρχει μεγαλύτερη, βλέπετε το κοινό, τι τους αρέσει, δηλαδή και τα σχέδια, ναι, δεν θα πρέπει... Όταν πια μπεις στην αγορά, σίγουρα στο πίσω μέρος του μυαλού σου έχεις το τι αρέσει κιόλας. Πρέπει να κάνεις ένα καλό συνδυασμό, μια καλή ισορροπία μεταξύ αυτού που αρέσει σε σένα και αυτού που αρέσει και στο κοινό. Και στο κοινό, για να μπορείς να... Κατά τη γνώμη μου, ναι. Κάποιο άλλο πρόβλημα που έχετε αντιμετωπίσει, δυσκολία που αντιμετωπίσατε και ενδεχομένως τη λύσατε σε όλο αυτό το διάστημα? Άλλη δυσκολία. Υπάρχει και μια άλλη δυσκολία, τώρα αντικειμενική, δεν ξέρω αν είναι και πολύ σημαντική, ότι η κεραμική έχει φούρνους, έχει τροχούς, έχει βαριά, δηλαδή έχει κάποιο εξοπλισμό, ο οποίος για να μετακινηθείς, δηλαδή αν θες να μετακινηθείς, να πας σε κάποια άλλη πόλη να δουλέψεις, δεν είναι εύκολο να το κάνεις. Δηλαδή δεν παίρνεις τον πάγκο σου και φεύγεις, όπως παραδείγματος αν κάνεις κοσμήματα. Είσαι εσύ και το καβούκι σου, ας πούμε. Ναι. Το φορτίο που πρέπει να μεταφέρεις. Αυτό είναι μια δυσκολία σε περίπτωση που θέλει κανείς να αλλάξει χώρους. Είσαι δηλαδή σε κάποιο βαθμό κάπως εγκλωβισμένος με τη μετεγκατάσταση του χώρου. Το αντιμετωπίσατε εσείς αυτό, το βιώσατε? Ναι, το αντιμετώπισα κάποια στιγμή που χρειάστηκε να μεταφερθώ. Ναι, ήταν. Και το αντιμετωπίσατε? Αναγκαστικά. Απλά ήταν αρκετά επίπονο. Δεν ξέρω αν θέλετε εσείς να μας πείτε κάτι άλλο πάνω στο... Τίποτα. Εγώ αυτό που θέλω να πω είναι ότι είναι κάτι μαγικό η κεραμική. Αλλά πρέπει κανείς, αν θέλει να το κάνει ολοκληρωμένα, πρέπει να το αγαπάει πάρα πολύ. Αλλιώς δηλαδή, το αφήνεις. Για μένα είναι δυσκολίες. Εκτός βέβαια να το κάνει εντελώς τεχνικά και περνάει την ώρα που είναι εξίσου πολύ ωραίο πράγμα. Η δημιουργία. Ναι, να πηγαίνεις κάπου, να κάνεις δύο πράγματα και να τα βάζεις στο σπίτι σου και να τα χαίρεσαι. Αυτό είναι και πολύ σημαντικό. Κάτι άλλο που θέλω να πω, αυτό που είναι πολύ συγκινητικό στους κεραμίστες αυτή τη δουλειά, είναι ότι όταν κάποιος πάρει ένα κομμάτι δικό σου και τον βλέπεις με τι λαχτάρα το βλέπει, το θέλει, τι χαρά του δίνει, αυτό είναι πάρα πολύ συγκινητικό. Πάρα πολύ συγκινητικό. Αυτό είναι η επιτυχία. Μοιράζει κάτι, δηλαδή, μοιράζει τη χαρά τη δική σου όταν το βλέπεις ζωντανό βγάζοντας από το φούρνο. Όταν ο άλλος έχει ακριβώς το ίδιο συναίσθημα,
Είναι ικανοποίηση. Είναι ικανοποίηση, είναι μαγικό. Βέβαια, φανταστικό. Είναι ένας τρόπος επικοινωνίας. Ναι, μέσα στο χώρο. Να παίρνει το ίδιο πράγμα. Την ίδια την χαρά, ίδια συγκίνηση, την ίδια ναι. συγκίνηση. Φαντάζομαι ότι αυτό κυρίως είναι και από άτομα που έχουν ασχοληθεί, που ξέρουν, που Όχι. δεν Όχι, είναι όχι, απαραίτητο. Όχι. Κυρίως από άτομα που δεν ξέρουν καθόλου. Απλώς τους αρέσουν τα Τους αντικείμενα. αρέσει το αντικείμενο. Ναι, το Αυτό είναι αντικείμενο. ακόμα πιο. Αυτό είναι... Και σου λέει, αχ, έχω ας πούμε αυτό το κομμάτι και το βλέπει και μου φτιάχνει το κέφι. Μου φτιάχνει τη διάθεση. Αυτό είναι πολύ Αυτό είναι γλυκό. καταπληκτικό. Αυτό είναι τρομερή ικανοποίηση. Πολύ γλυκό. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Και εγώ ευχαριστώ. Να είστε καλά, ευχαριστούμε πολύ.